πρέπει να τα σπάσουμε λίγο σήμερα, έτσι. Είναι οι δαίμονες! Είναι οι δαίμονες! Αψυχολόγητος, ρημότσας κανίνα. Soundtrack. Θέλω όλους μπροστά, οι τρίμες. Τρίμες, πού είναι οι τρίμες? Τρίμες. Πάμε το επόμενο κομμάτι. Έλατε μπροστά, ελάτε κιόλας. Μισό πριν παίξει το επόμενο. Όχι. Ένα χειροκρότημα εκεί στη σκέτσα. Και θα πω, ήθελε καμία σήμερα από κορτσάκια, γιατί ξέρω ότι οι άλλοι, λογικό. Να ακούσετε όσο τα πάντα για μένα. Θα ξενερώσουμε λίγο, δεν θα παίξει σήμερα. Αυτοί φταίνε. Έλα, άσα λόγια και παίξε το επόμενο. Δαγκώνει, δεν αφήνεται να μιλήσουμε. Ένα γιώστο, πάμε λίγο φούτσι, κουβάβι πίσω. Και Λοιπόν, θέλω λίγο πανικόσιμο. Πάμε και ένα. Απόμειναν για τις ψυχές μου Της τρελής που ήθελε να πετάει. όπως πέταξα φίλοι για εκεί που δεν πάει. Για εκεί που δεν πάει. Και δεν φτάνει ο νους σου. Εκεί που πέφτεις θύμα του εαυτού σου. Σαν μια κοινωνία Κομμένο στη γωνία. πάντα υποπίεση. Να κάνω ησυχία. Να λέω όλα εντάξει. Κι ας μην είναι όλα καλά. Άσχετα αν η χώρα μου βουλιάσει σταθερά. Άσχετα αν ο κόσμος δεν έχει καν λεφτά. Άσχετα αν δεν παίζουν ούτε βάσεις και αγαθά. οι απόφες όλα φαίνεται από μακριά. Όπως και η ρίκη μου που κάνει παμ ξανά. Όμως το πολεμάω Όσο πιο δυνατά. μπορώ και συνεχίζω και βαφτίζω σωτερά. Μίνα! Ζώνη Που μου πλασάρανε κόσμο για να ζω ευτυχισμένος, μαραμένος σαν λουλούδι. Να ζω περιθωριοποιημένος κι έτσι κάπως λιωμένος. Γράφω το πιο θλιμμένο μου τραγούδι για να δούνε αυτοί που θέλουν τον άνθρωπο υπόδουλο όπως έχουμε το δικαίωμα να ονειρευτούμε. Γιατί μας δόθηκε η ζωή αυτή να τη ζήσουμε όπως θέλουμε κι όχι όπως μας πούνε. Έχω ζήσει 17 χρόνια επί 4 χειμώνες και εκεί ζωγράφισα τα όνειρά μου σε σταγόνες δοκής. Και μέσα σε δάκρυα τα έχω κλείσει για να μην χαθούν. Όπως η κάφτρα του τσιγάρου που σε λίγο θα αφήσει και θα αφήσει μόνο στάχτη. Και θα αφήσει μόνο στάχτη. Έλα Νίνα. Μια κοινωνία, 11 εκατομμύρια. Μια χώρα γεμάτη απαγνώμονες και υποχείρια. Κύρια με λύματα την προκειμένη στιγμή είναι να κρατήσεις αν επαφήσουν την ψυχή. Ξέρεις γιατί ρώτησες, μα κανείς δεν σου είπε. Ζούμε σε μια χώρα με τον νόμο να μην ζούμε. Χωρίς να το επιλέξουμε εμείς οι ηθικάν. Καταπιεσμένος, πεθαμένος νιώθω σαν πολιτικοί μαλάκες στο διάολο να παν. Κι οι μπάτσοι που σκοτώνουν, run motherfucker run. Αρέθηκα να βλέπω συνεχώς μάνες να κλαίνε και να την πληρώνουν τα άτομα που δεν φταίνε. Ή την προσωπία να αλωνίζει ανεξέλεκτα. Κι όλα να νομίζεις πως είναι φιλικά. Όλα νομίζεις φαντάζουνε εξαίρετα. Μα τίποτα δεν είναι, κυριεύει διαφθορά. Ευχαριστώ πολύ την Ασκάλα που είναι σήμερα εδώ. Κάπου στα 17 χρόνια της ζωής μου. Κάπου στα 17 είναι η soundtrack. Ευχαριστούμε πολύ πρώτο κομμάτι.